Θεσσαλονίκη, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, κάνω βίντεο σχετικά με τον χριστιανισμό, την αρχαία Ελλάδα, την αρχαία ελληνική μυθολογία και την ελληνική γλώσσα. Οπότε, όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια από τότε που ο Βλάσης Ρασιάς και ο Μπεξής έχουν κάνει βίντεο σχετικά με τον χριστιανισμό, σχετικά με τους τρεις ιεράρχες και είχαν εκθέσει πρώτοι τα έσχη που έχουν πει αυτοί οι άνθρωποι εις βάρος της Ελλάδας, και είναι να απορεί κανείς πώς γίνεται κάποιος να θέλει να λέγεται Έλληνας και ταυτόχρονα να βρίζει την αρχαία Ελλάδα. Το έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό? Ειδικά οι χριστιανοί. Πώς γίνεται να θέλετε να λέγεστε Έλληνες και απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων και ταυτόχρονα να βρίζετε ως βδελίγματα τις φιλοσοφίες των αρχαίων Ελλήνων, άρα κατ' επέκταση και τους προγόνους σας από τους οποίους κατάγεστε? Δεν υπάρχει Έλληνο-χριστιανισμός. Αυτό το δόγμα είναι μούφα. Δημιουργήθηκε αιώνες αργότερα από την Εκκλησία καθαρά για πολιτικούς και οικονομικούς λόγους, και όπως ξέρουμε όλοι δημιουργήθηκε μετά την απελευθέρωση του κράτους που ονομάστηκε Ελλάδα. Το ξέρατε αυτό? Γύρω στο 1842 έγιναν όλα αυτά. Μέχρι τότε οι Έλληνες ήξεραν πάρα πολύ καλά τι παίχτηκε στους κόλπους της Εκκλησίας και το πώς αυτοί επηρέασαν την Ελλάδα. Η σημερινή δημοσκόπηση, παιδιά, και για όσους γουστάρετε το περιεχόμενο κάντε like ή αλλιώς μου αρέσει, ήταν φιλέλληνες ή ανθέλληνες οι τρεις ιεράρχες? Φαντάζομαι δεν έχει να κάνει με τον κόσμο που βλέπει την θετική ντοπαμίνη και το κανάλι. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί μέχρι στιγμής υπάρχουν 62 ψήφοι και όσοι μπείτε ψηφίστε να δω τι θα πείτε, και όσοι ψηφίσετε πως ήταν φιλέλληνες, πείτε μου και μετά στα σχόλια τον λόγο για τον οποίο πιστεύετε ότι ήταν φιλέλληνες. Όσοι δεν ψηφίσετε ότι ήταν ανθέλληνες, σήμερα θα επιβεβαιωθείτε με το παραπάνω. Και μέχρι στιγμής το 89%, δεν έχω μιλήσει μέχρι σήμερα εγώ στο κανάλι για τους τρεις ιεράρχες, δεν έχω μιλήσει. Μέχρι στιγμής το 89%, είτε επειδή είναι προειδεασμένο, είτε επειδή ξέρει κάποια πράγματα, ψηφίζει ότι οι τρεις ιεράρχες ήταν ανθέλληνες. Εφόσον λοιπόν το 89% ψηφίζει ότι οι τρεις ιεράρχες ήταν ανθέλληνες, γιατί συνεχίζουμε και πιστεύουμε ότι ήταν άγιοι, ότι ήταν προστάτες των ελληνικών γραμμάτων και ούτω καθεξής? Κάθε άλλο παρά. Είναι όλα ψέματα. Λοιπόν, επίσης να σας πω, όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, να κάνετε εγγραφή και να πάτε να δείτε όλα μου τα βίντεο σχετικά με τον χριστιανισμό, γιατί πιστεύω ότι κάποιοι θα ξυπνήσουν από τον αιώνιο ύπνο στον οποίο τους είχε ρίξει η Εκκλησία. Αυτή την λίστα αναπαραγωγής, την playlist, θα την βάλω και κάτω στα σχόλια, καρφιτσωμένη τέρμα πάνω, και υπάρχει φυσικά και στην περιγραφή, οπότε μπορείτε να επιλέξετε τι από όλα θέλετε να δείτε. Πάμε λοιπόν. Οι τρεις ιεράρχες. Ποιοι ήταν καταρχάς και γιατί φέρονται να είναι προστάτες των ελληνικών γραμμάτων? Λοιπόν, Ιωάννης Χρυσόστομος. Εδώ και πάρα πολλή ώρα παίζω με την ιδέα να βγάλω την λέξη χρυσό από μπροστά και να χρησιμοποιήσω άλλες λέξεις. Άλλες λέξεις. Λέξεις που έχουν σχέση, ξέρετε, με αυτούς που καθαρίζουν τους βόθρους και ούτω καθεξής. Γιατί ο συγκεκριμένος αυτό ήταν. Ο ένας λοιπόν ήταν αυτός, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Θα έπρεπε να γίνω πάρα πολύ κακός και δικαιούμαι και πρέπει να φάνω κακός, αλλά δεν το κάνω. Λέω ας το συγκρατήσου, είναι ακόμα νωρίς. Ιωάννης λοιπόν ο Χρυσόστομος, ο πρώτος. Βασίλειος ο Μέγας, όσοι με ξέρετε και θα μιλήσουμε κάποια στιγμή off camera, θα σας πω πως θα πρέπει κανονικά να λέγεται. Λοιπόν, Βασίλειος ο Μέγας και Γρηγόριος ο Ναζιανζινός, ή αλλιώς ο Γρηγόριος ο Θεολόγος. Θα έλεγα επίσης τι ήτανε. Θα βγάζα τη λέξη Θεό και θα βάζα μπροστά κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτοί οι τρεις, προσέξτε τώρα πώς τους χαρακτηρίζουν. Τους χαρακτηρίζουν τους τρεις μεγίστους φωστήρας της τρισηλίου θεότητας. Τι είπες τώρα ρε φίλε? Της τρισηλίου
θεότητας. Ακούστε εδώ, τους τρεις φωστήρας. Κάθε άλλο παρά φωστήρες. Κλωστήρες μπορεί να ήταν, γιατί έκλωθαν το νήμα που θα μπέρδευε και θα αγκίστρωνε σαν αράχνη την Ελλάδα και θα την διέλυε. Κλωστήρες μπορεί να ήταν. Φωστήρες δεν ήταν. Λοιπόν, της τρισηλίου θεότητος. Αλήθεια. Τι θα πει τρισηλίου θεότητος? Τι δουλειά έχει ο ήλιος με τον τριαδικό Θεό των χριστιανών? Αυτό μου το γράφετε αργότερα από κάτω στην περιγραφή. Αλλά όπως ξέρετε δεν υπάρχει τρισηλίου θεότητα. Η θεότητα στην αρχαία Ελλάδα ήταν μια άλλη ουσία, η οποία αφαιρέθηκε αργότερα από τους χριστιανούς για να περάσουν το δικό τους το δόγμα. Οι Έλληνες οι αρχαίοι είχαν κάτι εντελώς διαφορετικό, το οποίο το εξοβέλησαν οι χριστιανοί. Αυτοί λοιπόν οι τρεις ητιπάδες, για να προχωρήσουμε, έδειξαν προσήλωση στη χριστιανική θρησκεία και η ζωή τους ήταν γεμάτη από αγώνες για αυτήν. Αυτό είναι αλήθεια. Τα συγγράμματά τους, λέει, αλλά και η προφορική τους δασκαλία έδωσαν δόξα και έγκλη στη χριστιανική παιδεία. Προσέξτε, στη χριστιανική παιδεία. Πουθενά δεν αναφέρεται τίποτα για την ελληνική παιδεία. Και όπως θα δείτε σε λίγο, χρησιμοποιήσανε οι τυπάδες αυτοί τις γνώσεις των Ελλήνων, ήρθαν στην Ελλάδα, φοιτήσαν σε ελληνικές σχολές, σε ελληνικά πανεπιστήμια, αν μπορεί να τα χαρακτηρίσει τότε κάποιος πανεπιστήμια, γιατί τα είχαν ρημάξει με διάφορα διατάγματα οι αυτοκράτορες της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Λοιπόν, τα είχαν υποδιάλυση στην ουσία, και αυτοί οι τύποι έρχονται στην Ελλάδα, μαθαίνουν ρητορική, μαθαίνουν φιλοσοφία, μαθαίνουν ό,τι μπορούν και ό,τι είχαν πει οι αρχαίοι Έλληνες για τη θεολογία, και τι κάνουν οι πονηρούλιδες? Τα παντρεύουν όλα αυτά, τα παντρεύουν με τον Ιουδαϊσμό. Επαναλαμβάνω, έρχονται στην Ελλάδα, οι δύο ήταν Καπαδόκες και ο ένας νομίζω ήταν Σύριος, ο Γρηγόριος. Νομίζω, αν κάνω λάθος μου το γράφετε στα σχόλια, δεν έχει και μεγάλη σημασία για μένα, προχωράμε. Οι δύο Καπαδόκες και ο ένας ήταν νομίζω Σύριος. Εν πάση περιπτώσει, για να καταλάβετε λίγο γεωγραφικά, έτσι, που περίπου έπεφταν. Ασία μιλάμε. Έχει σημασία ότι ήταν Ασία. Δεν ήταν Ευρώπη και Ελλάδα αυτοί οι τρεις. Λοιπόν, έρχονται στην Ελλάδα, μαθαίνουν ελληνικά γράμματα. Εννοείται τότε υπήρχε διάδοση ισχυρή της ελληνικής γλώσσας λόγω του ελληνικού στοιχείου σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου. Μαθαίνουν τις τέχνες αυτές και τι κάνουν οι πονηρούλιδες? Τα μεταφέρουν όλα στο χριστιανικό το δόγμα, τα πασαλίβουν και δημιουργούν τα δικά τους. Και μάλιστα είχαν δημιουργήσει, προσέξτε, τόσο ισχυρά ρεύματα πιστών, ο καθένας φυσικά τους δικούς του, που αναφέρεται σε ένα άρθρο ότι υπήρχαν βασιλίτες, γρηγορίτες και ιωαννίτες. Το καταλαβαίνετε, είχαν δημιουργήσει τόσο μεγάλες ισχυρές θρησκευτικές φατρίες που σκοτώνονταν μεταξύ τους και έπρεπε να τους μονιάσουν με το ζόρι κάποιοι θεολόγοι του Βυζαντίου για να μπορέσουν να ηρεμήσουν οι οπαδοί τους, γιατί γινόταν ένας πανικός εκείνη την εποχή. Αυτά τα ξέρατε? Όχι. Ότι υπήρχαν δηλαδή αυτές οι ιερές, σε εισαγωγικά, κοκορομαχίες ανάμεσα σε όλους αυτούς? Όχι φυσικά. Λοιπόν, όπως θα διαπιστώσετε στη συνέχεια του βίντεο, που θα είναι σήμερα πάρα πολύ μεγάλη και πάρα πολύ εκρηκτική λόγω των θεμάτων που θα αναπτυχθούν, θα καταλάβετε ότι αυτοί οι άνθρωποι είχαν μεγάλο μίσος προς οτιδήποτε ελληνικό. Οτιδήποτε. Είτε ήταν ο γυμνισμός, το θέατρο, τα μαθηματικά, η αστρονομία, η αστρολογία, η φιλοσοφία, ακόμα και το ευζήν. Δεν τους άρεσε τίποτα από όλα αυτά. Το μόνο που τους ενδιέφερε ήταν πώς θα σωθούν οι πιστοί τους. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είχαν φοβηθεί τόσο πολύ την αιώνια κόλαση, που τρέμανε στην ιδέα ότι κάποιος θα ξεφύγει από τον χριστιανισμό και έπρεπε όπου δεν
πέρναγε ο λόγος να περνάει η ράβδος. Σου λέει και με το ζόρι πρέπει να είσαι χριστιανός. Με το ζόρι. Εντάξει, αλλιώς η ψυχή σου θα καίγεται στο πυρ το εξώτερον. Λοιπόν, θα σας διαβάσω λίγο τώρα από το paredose.net τι ακριβώς παίχτηκε κάποια στιγμή πριν προχωρήσω σε όλα αυτά που είπανε εναντίον του ελληνισμού. Και όσοι συνδεθήκατε τώρα, ψηφίστε. Τους θεωρείτε ανθέλληνες ή φιλέλληνες, γιατί έχετε λίγο χρόνο ακόμα και προλαβαίνετε να ψηφίσετε. Σε λίγο δεν θα έχετε χρόνο να ψηφίσετε, γιατί με αυτά που θα ακούσετε και θα σας δείξω και στην οθόνη σας, θα πάθετε όλοι κοκομπλόκο. Λοιπόν, ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου Αλέξιος ο πρώτος ο Κομνηνός, βλέποντας ότι η διαμάχη μεταξύ Γρηγοριτών, Βασιλιτών και Ιωαννιτών είχε πάρει επικίνδυνες διαστάσεις και απειλούσε ακόμα και την ενότητα της αυτοκρατορίας, φανταστείτε πόσο δύναμη είχαν οι άνθρωποι αυτοί, και νομίζω ότι οι δύο από τους τρεις είχαν κάνει και πατριάρχες. Εντάξει, νομίζω οι δύο από τους τρεις. Ανέθεσε λοιπόν ο Αλέξιος ο Κομνηνός στον Ιωάννη, πάλι Ιωάννης, Μαυρόποδα, να βάλει τέλος σε αυτήν τη μεγάλη τη διένεξη. Και τι έκανε αυτός ο τυπάς, ο Ιωάννης ο Μαυρόπους, έτσι λέγεται, με μια απλή και μπακαλίστικη λογική, λέει το paredose.net, τους έκανε 3-1. Εκεί λοιπόν που παρουσιάζονταν αυτοί να σφάζονται σε εισαγωγικά μεταξύ τους οι οπαδοί τους, γιατί και αυτοί είχαν ακόμα διαφωνίες τελικά ως προς την θεολογία του Θεού. Λοιπόν, μπαίνει ένας τυπάς και τι τους κάνει ξαφνικά, τους λέει μάγκες, θα είσαστε εφ' εξής, ξέρεις, αυτό γίνεται πολύ μετά βέβαια, οι τρεις ιεράρχες. Θα υπάρχουν οι τρεις ιεράρχες. Και για ποιο λόγο το λέω αυτό? Γιατί υπάρχουν ιστορικές μαρτυρίες ότι αυτός ο Ιωάννης ο Μαυρόποδας, όπως και ο Αλέξιος ο Κομνηνός, έζησε κάπου το 1100. Μιλάμε για 700 χρόνια μετά από αυτούς. Μετά από αυτούς τους ιεράρχες. 700 χρόνια μετά. Και ξέρετε τι λέει η Εκκλησία? Η Εκκλησία, δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνει αυτό, τοποθετεί τον Ιωάννη Μαυρόποδα εκείνη τη χρονική περίοδο που δρούσαν αυτοί οι τρεις ιεράρχες. Πρώτο μεγάλο φάουλ. Μιλάμε για μετατόπιση 700 χρόνια. Και όσοι δεν έχετε δει το βίντεο μου για την Αγία Κατερίνη, που στην ουσία είναι η λατρεία της Ιπατίας, θα δείτε το γιατί θα καταλάβετε ότι η Αγία Κατερίνη δεν υπήρξε ποτέ. Η Αγία Κατερίνη ήταν η Ιπατία, θα το λέω μέχρι να σκάσουν μερικοί. Η Αγία Κατερίνη ήταν η Ιπατία και την δημιούργησαν, ακούστε το, 600 χρόνια μετά. Γράψανε για την Αγία Κατερίνη και καλά ότι έζησε το 300 κάτι, 300 φεύγα, το 900 με 1000 μετά Χριστόν. Φανταστείτε, μετά από 600 χρόνια δημιουργήσανε μια Αγία. Μετά από 600 χρόνια. Πόσο κουλό δηλαδή μπορεί να είναι αυτό? 600 χρόνια μετά μου δημιουργείς την Αγία Κατερίνη. Και όπως προκύπτει τελικά, όλα τα στοιχεία της ζωής της Αγίας Εκατερίνης είναι ή φανταστικά ή κοινά με την Ιπατία. Εντάξει. Οπότε όσοι δεν το έχετε δει το βίντεο αυτό, δείτε το και θα με θυμηθείτε. Εντάξει, για να μην μας δουλεύουν κι άλλο όλοι αυτοί οι τυπάδες. Επανέρχομαι λοιπόν σε αυτή την εποχή. Υπήρχαν λοιπόν οι διαμάχες μεταξύ των τριών φατριών και ξαφνικά έρχεται ο Ιωάννης ο Μαυρόποδας και τι κάνει? Δημιουργεί μία γιορτή και για τους τρεις ιεράρχες και είναι αυτή που γιορτάζουμε κάπου τέλη Γενάρη κάθε χρόνο. Δημιούργησε μια κοινή γιορτή και για τους τρεις και έγραψε και μια κοινή ακολουθία, δείτε λίγο τώρα τι γίνεται εδώ πέρα, η οποία θα ψάλλονταν και για τους τρεις για να τους μονιάσει στα πνεύματα και στα μυαλά των οπαδών. Και έτσι κατάφερε να ηρεμήσει κάπως τα πνεύματα και τα αίματα των φανατικών οπαδών. Ο Μαυρόπους μάλιστα τόνιζε
σας διαβάζω τώρα το αρχαίο κείμενο, ότι οι τρεις ιεράρχες, και εδώ έρχεται η στιγμή που πρέπει λίγο να κατεβάσω από την κάμερα, δείτε λίγο. Λοιπόν, οι τρεις ιεράρχες λοιπόν, πνεύματα και τα ψευδείς μεν εξέκλειναν Ελλήνων ήθλους, πειθώ δε την τύραννον, ανθρώπης μόνην ήλκοντο, υφείς την αλήθειαν οι τρεις τονώσαντες, ούτως άπαν σύστημα πιστών χειρούνται λόγης και καταπίθουση. Και μου μεταφράζει ο αδερφός μου, και όσοι πιστεύετε ότι κάνει λάθος διορθώστε με, δεν νομίζω όμως να κάνει λάθος, γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά την αρχαία ελληνική γλώσσα. Μετάφρασης. Απομακρύνθηκαν από των Ελλήνων, αυτό το γράφει τώρα ο Ιωάννης ο Μαυρόπους για τους ιεράρχες, από τις ψευδείς μορολογίες των Ελλήνων, και με την πανίσχυρη πειθό, εγώ υπογραμμίζω και σε παρένθεση που την έμαθαν από τους Έλληνες, έφεραν τους ανθρώπους στην μόνη αλήθεια, και οι τρεις τόνωσαν όλο το σύστημα των πιστών και χρησιμοποιούν τον λόγο και πείθουν, ή αλλιώς χρησιμοποιώντας τον λόγο και πείθοντας. Το αφήνω έτσι λιγάκι πάνω από το κεφάλι μου για να μπορέσουν να το απολαύσουν αυτό κάποιοι οι οποίοι δεν πείθονται. Δεν πείθονται όμως με τίποτα. Όσα βίντεο μου και να δείτε, δεν θα πατήσετε το κουμπί του like, δεν θα πατήσετε το κουμπί της εγγραφής στο κανάλι, γιατί είστε κότες. Είστε κότες γιατί δεν θέλετε να μάθετε την αλήθεια, γιατί έτσι σας έχουν προπαγανδίσει. Και επίσης αυτό που είπα στην αρχή του βίντεο, στην ζωντανή συνομιλία, στο live chat, δεν μπορείς να λες επιστροφή στην αρχαία Ελλάδα, επιστροφή στην αρχαία Ελλάδα, αλλά να μην βλέπεις τα βίντεο που κάνω για την αρχαία Ελλάδα και να μην κοινοποιείς και τα βίντεο που κάνω για τον χριστιανισμό. Άλλο αν δεν χρησιμοποιείς social media, άλλο. Αλλά το να φοβάσαι, το να μην πηγαίνεις κόντρα στο ρεύμα, το μόνο που καταφέρνεις είναι να διαιωνίσεις αυτούς που μισούν την Ελλάδα. Εντάξει, γιατί στις εκκλησίες δεν ψέλνουν ύμνους υπέρ των Ελλήνων, όπως θα δείτε σε λίγο. Ακριβώς το αντίθετο κάνουν. Εντάξει, πάμε να δούμε τώρα. Ας πιάσουμε σιγά σιγά έναν αυτούς τους μεγάλους, τους τρεις ιεράρχες. Για πάμε να δούμε λίγο τι θα δούμε σήμερα. Λοιπόν, πάμε στον Μέγα Βασίλειο. Πρώτος, προσταγή. Μη δειλιάζετε από των ελληνικών πιθανολογημάτων. Σας το βάζω κιόλας να το βλέπετε, γιατί μερικοί μου λέτε δεν πείθομαι αν δεν το βλέπω. Τεμπελόσκυλα μερικοί. Πάνε να το διαβάσεις. Τι δεν το βλέπεις? Από πού παίρνεις την πηγή σου, μου λέει ο άλλος. Τράβα να το διαβάσεις. Κακομαθημένε, δεν θα στοχώσω μες στη μούρη σου και στον εγκεφαλό σου όταν εσύ δεν έχεις μυαλό να το χωνέψεις. Δεν θα στοχώσω μέσα στο μυαλό σου. Να μπεις να διαβάσεις. Δεν τα γεννάω από το μυαλό μου. Πάμε. Προσταγή, μη δειλιάζετε από των ελληνικών πιθανολογημάτων, τα οποία είναι σκέτα ξύλα. Ναι. Μάλλον δε δάδες, θα σου έλεγα τίποτα, πού να βάλεις τη δάδα, που απόλεσαν και του δαυλού την ζωντάνια και του ξύλου την ισχύ, μη έχοντας δε ούτε και του πυρός την φωτεινότητα, αλλά σαν δάδες καπνίζουσες καταμελανώνουν και σπηλώνουν όσους τα πιάνουν και φέρνουν δάκρυα στα μάτια όσων τα πλησιάζουν. Έτσι και των Ελλήνων η ψευδόνυμος γνώση σε όσους την χρησιμοποιούν. Μιλάει το αμόρφωτο το κουτουρνίθι που διδάχτηκε ελληνικά στην Ελλάδα για τους Έλληνες. Εντάξει, ο Μέγας Βασίλειος. Εντάξει. Πάμε παρακάτω. Είναι εχθροί οι Έλληνες. Τι λες τώρα? Είναι εχθροί οι Έλληνες. Αλήθεια, εις τον προφήτην Ισαΐαν. Είναι και τα δύο παιδιά. Προήμιον, βλέπετε και τα στοιχεία ακριβώς που βρίσκονται.
είναι εχθροί οι Έλληνες, διότι διασκεδάζουν καταβροχθίζοντας με ορθάνυχτο στόμα τον Ισραήλ. Στόμα δε λέγω εδώ ο προφήτης την σοφιστική του λόγου δύναμη, η οποία τα πάντα χρησιμοποίησε για να παραπλανήσει αυτούς που πιστεύουν με απλότητα στο Θεό. Τι μας λέει εδώ τώρα? Ότι οι Έλληνες, χρησιμοποιώντας την σοφιστική και την ρητορική, τι έκαναν? Τα βάζαν, λέει, με τον χριστιανισμό, με τον μόνο αληθινό Θεό. Εσύ που πήγες στην Ελλάδα και μορφώθηκες και διάβασες ελληνικά γράμματα και Αριστοτέλη, Κουφαλίτσα, εσύ είσαι αυτός που θα μιλήσεις για τους Έλληνες και θα τους κατακρίνεις και θα πεις ότι οι Έλληνες παραπλάνησαν, όταν εσύ πήρες τα δικά μας φιλοσοφικά δόγματα, ρεύματα, απόψεις, γνώσεις, γνώμες και τα χρησιμοποίησες για να φανατίσεις τον φτωχό και αμαθή πληθυσμό της Ασίας. Ντροπή σας! Ντροπή σας! Γιατί οι Έλληνες τότε ήταν υπο-ρωμαϊκή κατοχή. Ναι, θα την ακούσετε σήμερα στερεοφωνικά να ξυπνήσουν τα κοιμισμένα σας τα κρανία. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Χαϊδεύουμε μία, χαϊδεύουμε δύο, χαϊδεύουμε τρεις. Σήμερα θα τη φάτε. Δεν έχει. Παίρνει λοιπόν όλη την τέχνη των Ελλήνων και την χρησιμοποιεί για να πορώσει, επαναλαμβάνω, για να πορώσει τα αμαθή και φτωχά πλήθη που υπέφεραν στην Ασία. Αυτό έκαναν. Και προσέξτε με, το έχω πει πολλές φορές, θα το πω άλλη μια φορά, μην ξαναακούσω ότι το κάνανε οι Εβραίοι. Το κάνανε Έλληνες. Έλληνες το κάνανε. Εναντίον Ελλήνων. Πρόκειται για τον πρώτο εμφύλιο θρησκευτικό πόλεμο ανάμεσα σε Έλληνες. Και πολλοί αυτό δεν το έχουν παρατηρήσει. Έτσι. Πολλοί αυτό δεν το έχουν παρατηρήσει. Και δείτε λίγο ένα σχόλιο που γράφει ο Χικάπα. Ιωάννης Χρυσόστομος, Έλληνες πατέρες της Εκκλησίας, τόμος 34-497. Τα ζώα είναι πιο σοφά από τους Έλληνες. Το βλέπετε το σχόλιο? Το βλέπετε το σχόλιο? Τα ζώα είναι πιο σοφά από τους Έλληνες. Για όσους δουν το βίντεο μετά, υπάρχει στη ζωντανή συζήτηση. Το έχει γράψει ο χρήστης Χικάπα. Τα ζώα είναι πιο σοφά από τους Έλληνες. Αυτό θα πει πλήση εγκεφάλου. Και το βίντεο που έκανα ότι σου έκανα πλήση εγκεφάλου, δεν το είδες. Γιατί δεν το είδες? Γιατί ξέρεις ότι είναι αλήθεια. Σε τσούζει. 2.500 προβολές μόνο. Πού πήγε ο Ιησούς 20 χρόνια? Κοντεύει τις 50. Δεν θέλεις λοιπόν, θα σου έλεγα τίποτα, κοιμισμένε νέο Έλληνα, να ξυπνήσεις. Δεν θέλεις, αλλά θέλεις να μάθεις που πήγε ο Ιησούς 20 χρόνια. Μάθες που πήγε? Κάτσε λοιπόν εδώ πάνω τώρα. Λοιπόν, πάμε δεύτερο. Επόμενο σχόλιο. Αυτό ήταν το νούμερο 1. Έχει κι άλλα. Πάμε νούμερο 2. Όχι, δεν γίνεται να είμαστε μια ζωή ήρεμοι. Δεν γίνεται να σας κάνουμε το χατήρι και μια ζωή να σας χαϊδεύουμε τα αυτιά. Στερεοφωνικά σήμερα. Στερεοφωνικά. Και λίγο να δίνω κι εγώ πόνο, γιατί πολλοί με βρίζουν μερικοί. Εντάξει. Άντε, γιατί βαράω κόκκινα. Δεν πρέπει να παραδώσετε στους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς το ότι οι μόνοι του νου σας, σου λέει, θα τους ξυπνήσει ο αρχαίος Έλληνας αν το διαβάσουν, για να σας πάνε όπου αυτοί θέλουν. Ο οδηγός μας στην εδώ κάτω ζωή είναι η Αγία Γραφή, που η γλώσσα της έχει πολύ μυστήριο. Τι να σου πω? Τι να σου πω, πολύ μυστήριο έχει. Πεθαίνω από βαρεμάρα μόνο που το διαβάζω. Αν οι δύο διδασκαλίες έχουν κάποια συγγένεια, έχουν συγγένεια λέω εγώ γιατί έκλεψες, πονηρούλη, κουφαλίτσα, έκλεψες, θα ήταν ωφέλιμη η γνώση και των δύο.
αλλά έχουν και μεγάλη διαφορά. Γι' αυτό, αφού είσαι από κάτω του, γι' αυτό αν τις βάλουμε τη μία πλάι στην άλλη και τις συγκρίνουμε, θα δούμε καθαρά ότι η μία υπερέχει της άλλης. Εννοεί ότι υπερέχει η εβραϊκή έναντι της ελληνικής, ή αλλιώς η εβραιοανάμιξη της αρχαίας Ελλάδας με τον Ιουδαϊσμό που δημιούργησε τον χριστιανισμό, έτσι, κάτι άλλο. Όσοι στα συγγράμματα των αρχαίων Ελλήνων δεν αναζητούν μονάχα τη γλύκα και τη χάρη του λόγου, μπορούν να αποκομίσουν και κάποια ωφέλεια για την ψυχή. Κάποια ωφέλεια. Εσύ πήρες κάποια ωφέλεια? Δες εδώ τον άνθρωπο. Πρέπει λοιπόν αυτά τα συγγράμματα να τα σπουδάζουμε ακολουθώντας το παράδειγμα των μελισσών. Οι μέλισσες δεν πετάνε σε όλα τα λουλούδια με τον ίδιο τρόπο και όπου καθίσουν δεν κοιτάνε να τα πάρουν όλα. Παίρνουν μονάχα όσα χρειάζεται στη δουλειά τους και το υπόλοιπο το παρατούν και φεύγουν. Παρενέσεις προς τους νέους όπως αν εξ ελληνικών ωφελήντο λόγων. Παρενέσεις. Δεν είναι παρένεση αυτό, είναι αποτροπή. Αυτό δεν είναι παρένεση. Εντάξει, γιατί σου λέει σαν τη μέλισσα, πάρε όπως έκανα και εγώ κάποια σταχυολογήματα, από εδώ και από εκεί, και τα υπόλοιπα κάψτα. Λοιπόν, φεύγει και το νούμερο 2. Πάμε στο νούμερο 3. Έχουμε πολλά, πάρα πολλά. Εδώ κοίτα. Εδώ κοίτα. Λοιπόν, πάμε στον Ιωάννη τον Στομό. Εδώ να δείτε χολή. Χολή και τίποτα άλλο. Λοιπόν, αν κοιτάξεις στα ενδότερα των ελληνικών σκέψεων, θα δεις τέφρα και σκόνη και τίποτε υγιές. Αλλά τάφος ανοιγμένος είναι ο λάριγγας των Ελλήνων φιλοσόφων. Θα σου έλεγα τίποτα για το δικό σου τον τάφο. Όλα δεν είναι γεμάτα ακαθαρσίες και πίων. Ακαθαρσίες και πίων είναι το δικό σου το στόμα, να ξέρεις. Και πάντα τα δόγματα τους βρίθουν από σκουλίκια. Έτσι. Νομίζω αν δεν αξίζει αυτό να κοινοποιηθεί, δεν αξίζει τίποτα. Όπως είστε, φύγετε από το κανάλι, πάτε για ύπνο, τραβάτε, κοιμηθείτε, κάντε και απεγγραφή και άντε γεια. Λοιπόν, ναι, εντάξει, με ξεπερνάει. Δηλαδή και εγώ το διαβάζω πρώτη φορά αυτό το σχόλιο. Πρώτη φορά, έτσι. Βρίθουν από σκουλίκια τα δόγματα των Ελλήνων. Αυτά γέννησαν και αύξησαν οι Έλληνες παίρνοντας από τους φιλοσόφους τους. Εμείς όμως δεν παρετούμαστε από τη μάχη εναντίον τους. Για ποιο λόγο τα λέει αυτά? Λοιπόν, τα λέει γιατί εκείνη την εποχή ακόμα οι Έλληνες προσπαθούσαν να αντέξουν. Βλέπετε που λέει ότι εμείς όμως δεν παρετούμαστε από τη μάχη εναντίον τους. Υπόμνημα στον Άγιο Ιωάννη, τον Απόστολο και Ευαγγελιστή. Αυτό το λέει γιατί ακόμα αντέχανε τότε οι Έλληνες. Οι ειδωλολάτρες, οι παγανιστές, όπως τους λέγανε. Οι εθνικοί. Τίποτα από όλα αυτά. Είναι όλοι οι όροι λάθος. Όλοι αυτοί οι όροι είναι λανθασμένοι. Προσβλητικοί, υποτιμητικοί, ρατσιστικοί και λανθασμένοι. Όλοι αυτοί οι όροι. Γι' αυτό το λέει δεν παρετούμαστε από τη μάχη εναντίον τους. Γιατί ακόμα υπήρχαν πάρα πολλές περιοχές όπου υπήρχαν Έλληνες που πίστευαν στα πατροπαράδοτα ήθη και έθιμα. Πάμε παρακάτω. Αυτό είναι από το υπόμνημα, όπως είπαμε, στον Άγιο Ιωάννη, τον Απόστολο και Ευαγγελιστή. Λοιπόν, ερμηνεία εις την προς Ρωμαίους επιστολήν. Πάμε. Πού είναι τώρα η σοφή των Ελλήνων? Δείτε εδώ τι λέει. Αυτό το έχω διαβάσει στο Δαυλό πιο παλιά. Πού είναι τώρα η σοφή των Ελλήνων με τα πυκνά τους γένια, με τους έξωμους χιτώνες τους? Εσύ πώς ήσουν να βρε βρακολάστιχο? Ήσουν πιο καλά δηλαδή εκείνη την εποχή? Για να καταλάβω δηλαδή. Και με τα παραφουσκωμένα λόγια. Όλη τη βάρβαρη Ελλάδα, δείτε εδώ τώρα τι λέει. Όλη τη βάρβαρη Ελλάδα ο σκηνοποιός ο Παύλος επέστρεψε, εννοεί εκχριστιάνισε.
Παύλος. Εν τω μεταξύ αυτό δεν έγινε ποτέ. Είναι ψέμα. Είναι ψέμα. Ο Παύλος δεν είχε επιστρέψει κανέναν στο χριστιανισμό. Επέστρεψε, γύρισε δηλαδή. Εντάξει, αυτά είναι αρλουμπολογίες, είναι μπουρδες του Χρυσόστομου. Δεν έχουν γίνει ποτέ. Οι Έλληνες με τη βία εκχριστιανιστήκανε αιώνες μετά. Ας είναι ανάμεσά τους και αυτός ο περιβόητος Πλάτων που 3 φορές πήγε στη Σικελία γεμάτος επίδειξη και κομπορημοσύνη, μα κανείς δεν του έδωσε προσοχή. Όμως εκείνος ο σκηνοποιός, για τον Παύλο λέει, όχι μόνο στη Σικελία, όχι μόνο στην Ιταλία, αλλά και σε όλη την οικουμένη πέταξε Avengers. Και δεν σκανδάλισε, και είναι φυσικό, γιατί οι διδάσκαλοι δεν καταφρονούνται από την εργασία τους, αλλά από τα ψέματά τους. Ο Παύλος θα την πληρώσει πολύ ακριβά στο μέλλον. Έρχεται και η δική του η σειρά. Αφού τελειώσω μια σήμερα με τους ιεράρχες, θα έρθει στο μέλλον και η δικιά του η σειρά και θα μάθετε τα πάντα και για αυτόν. Θα σας πω μονάχα κάτι. Όσοι τύχει τώρα και είστε μέσα και δεν έχετε δει τα βίντεο μου, θα σας πω μονάχα κάτι. Ότι, ή μάλλον, ναι, θα το πω, άστο. Ότι ο Ιησούς ήταν βασιλιάς, διάδοχος του θρόνου της Ιερουσαλήμ, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, και αρχηγός του κινήματος των ζηλωτών. Γιατί όμως δεν υπάρχουν αυτά? Γιατί τα έχουν καταστρέψει όλα. Ό,τι βιβλίο υπήρχε από Ρωμαίο που έγραψε εκείνη την περίοδο, το έκαψαν. Επαναλαμβάνω, όλη την αλήθεια για τον Χριστό την έχουν κάψει. Για το ότι ήταν βασιλικού γένους, ζηλωτής, γι' αυτό και τον σταύρωσαν, και επαναστάτης των Εβραίων, που επαναστάτησε ο Τσεκεβάρα, ο Τσεκεβάρα των Εβραίων. Προσκυνάμε τον Τσεκεβάρα των Εβραίων. Ναι. Λοιπόν, αυτός όλα τα βιβλία οι χριστιανοί μετά το 300 φεύγα τα εξαφάνισαν και υπάρχουν, θα σας πω ποια ήταν στο μέλλον, σε άλλο βίντεο που θα μιλήσουμε για το αν υπήρξε ιστορικά ή όχι ο Ιησούς Χριστός. Εκεί θα καταλάβετε όλοι τελικά τι παίχτηκε. Εντάξει. Λοιπόν, πώς σας φάνηκε ο Χρυσόστομος? Έχει κι άλλα πολλά. Αυτό είναι το ξεκίνημα. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε κι άλλα. Εδώ. Έχει κι άλλα πολλά. Έχει κι άλλα πολλά. Πάμε. Ερμηνεία εις την Α Κορινθίους επιστολήν. Όσοι χριστιανοί είστε ακόμα εδώ, μπράβο σας, συγχαρητήρια, χαρά στο κουράγιό σας. Εγώ δεν θα αντέχα, θα είχα φύγει ήδη, αλλά καλό θα ήταν να αντέξετε για να ανοίξει λίγο το κρανίο σας που έχει υποστεί λοβοτομή. Καλό είναι λίγο να ανοίξουν έτσι λίγο τα εγκεφαλικά σας τα ημισφαίρια και να πάρουν λίγο οξυγόνο από το Θετικό Πανεπιστήμιο. Πάμε. Πόσο κόπιασε ο Πλάτων με τους μαθητές του, βλέπετε, έχει κόλλημα με τον Πλάτωνα. Έχει κόλλημα, είναι η δεύτερη φορά που τον αναφέρει. Δεύτερη φορά. Άρα τον διάβαζε. Άρα τον ζήλευε. Και εγώτανε, γιατί δεν μπορούσε να τον πιάσει ούτε από τον Πλάτωνα, και σου λέει κάτσε λίγο, σαν ραγιάς που ήταν, προραγιάς που ήταν, λίγο να τον θάψουμε. Μιας και ο Πλάτωνας είχε πεθάνει εδώ και 700 χρόνια και δεν μπορούσε δυστυχώς να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Τι λέει? Πόσο κόπιασε ο Πλάτων με τους μαθητές του με το να μας συζητεί περί γραμμής και γωνίας και σημείου. Τι να μας πεις εσύ ρε φίλε για μαθηματικά? Αμόρφωτο πλάσμα. Και περί αριθμών αρτίων και περιττών και ίσων μεταξύ τους και ανίσων, δηλαδή την επιστήμη του Θεού, έτσι, γιατί ο Θεός αίγιο μετρεί. Και για τέτοια θέματα λεπτεπίλεπτα ως ο ιστός της αράχνης, διότι αυτά στη ζωή είναι περισσότερο άχρηστα από εκείνα τα υφάσματα, και χωρίς να ωφελήσει η πολύ ή λίγο, με τις συζητήσεις αυτές εγκατέλειψε έτσι τη ζωή.
Ο Πλάτωνας, Χρυσόστομε, διδάσκεται σε όλα τα πανεπιστήμια. Εσένα σε έχουν κλασμένο κανονικά. Ούτε καν υπάρχεις για την Δύση. Ο Πλάτωνας συνεχίζει και διδάσκεται. Και όπως είπε πολύ σωστά ένας συγγραφέας, το Βυζάντιο επί 1000 χρόνια δεν έφτιαξε, δεν δημιούργησε, δεν υπήρξε παραγωγή ούτε ενός βιβλίου που να αξίζει να διαβαστεί. Πλην φυσικά των βιβλίων του Πλήθωνος Γεμιστού, που επίσης τα ξαφάνισαν. 1000 χρόνια, ερώτηση, και περιμένω μετά στα σχόλια. Ξέρετε, ας πούμε, π.χ. λέω εγώ τώρα 10 φιλοσόφους ή 10 μαθηματικούς? Απαντήστε αν έχετε τα κότσια. Απαντήστε στα σχόλια μετά. Εγώ εδώ είμαι, περιμένω. Ξέρετε 10 μαθηματικούς οι οποίοι έζησαν στο Βυζάντιο από το 600 μέχρι το 1500? 10, 20, 30 μαθηματικούς. Ξέρετε? Φιλοσόφους? Ξέρετε? Εφευρέτες ξέρετε? Εφευρέτες? Όχι. Γιατί? Λοιπόν, η απάντηση δική σας. Πάμε, έχει κι άλλα. Εις των μακάριων Βαβίλαν και κατά Ελλήνων. Οι Έλληνες φιλόσοφοι και ρήτορες είναι καταγέλαστοι. Μισό λίγο να το πιάσω κι εγώ από εδώ πέρα, να δω λίγο που είναι. Πέφτει αυτό. Οι Έλληνες φιλόσοφοι και ρήτορες είναι καταγέλαστοι και δεν διαφέρουν από τα παιδιά που λένε ανοησίες, γιατί δεν μπόρεσαν να πάρουν με το μέρος τους ούτε έναν σοφό ή άσοφο, ούτε άνδρα ή γυναίκα, ούτε ένα μικρό παιδί από τόσα έθνη και από τόσους λαούς. Σοβαρά. Ποιος εξανθρώπισε τα κτήνη του κόσμου, τα ζώα, τους Ευρωπαίους? Αλλά προκαλούσαν τόσα γέλια τα βιβλία που είχαν γράψει, ώστε μόλις τα παρουσίαζαν να εξαφανίζονται, γι' αυτό και χάθηκαν τα περισσότερα. Εδώ δεν θέλει να μας πει ότι τα καίγανε οι χριστιανοί και οι αυτοκράτορες. Δεν θέλει να μας πει ότι οι Ρωμαίοι, όταν κατέκτησαν την Ελλάδα κάποια στιγμή το 146, είχαν πει ότι οι Έλληνες μας κατέκτησαν τελικά εμάς με τον πολιτισμό τους και με το ήθος τους. Ακόμα και οι τότε οι Έλληνες, που ήταν υποτίθεται ξεπεσμένοι από τους εμφύλιους πολέμους και από τους πολέμους, οι Ρωμαίοι και πάλι μας παραδέχτηκαν. Άρα φανταστείτε πόσο ανώτεροι ήταν. Συνεχίζει με αγάπη. Ποτέ δεν έκαναν το σωστό, αλλά ήσαν δειλοί, φιλόδοξοι, αλαζόνες και είχαν ασυλλόγιστα πάθη. Ο ελληνισμός μπορεί να απλώθηκε σε όλη τη γη και να κατέκτησε τις καρδιές των ανθρώπων, καταλύθηκε όμως με την δύναμη του Χριστού και το κήρυγμά μας φυτεύτηκε στις ψυχές των ανθρώπων. Το κήρυγμα του μίσους και του φόβου. Έτσι, σατανάς, κόλαση, αμαρτία. Σας μπλε, να είχαμε να λέγαμε. Και όσοι ήταν άπιστοι εντυπωσιάστηκαν από τη διδασκαλία του Ιησού και περιφρόνησαν την δουλοπρέπεια, την ανελευθερία και την ποταπότητα των Ελλήνων. Αυτά όλα τα γράφει. Εσείς μετά, Ταλιμπάν, που θα μπείτε μετά στα σχόλια, σας τα πετάω στα μούτρα, έτσι, για να σας τσούξουν. Και δεν θα σας απαντήσω, δεν θα σας κάνω τη χάρη να σας απαντήσω. Εννοείται. Γιατί κρύβεστε πίσω από το πληκτρολόγιο. Λοιπόν, έτσι να τα βλέπετε, να τα θαυμάζετε. Λοιπόν, όλοι διέκριναν την ευγένεια των μέσων που χρησιμοποιούν οι χριστιανοί σε αντίθεση με την αισχρότητα των Ελλήνων. Όταν λέει την ευγένεια των μέσων που χρησιμοποιούν οι χριστιανοί, φαντάζομαι ξέρετε τι εννοεί, έτσι. Όλες τις σφαγές και τις καταστροφές που έκαναν εις βάρος του ελληνισμού. Η Ταλάμπα, οι μαθητευόμενοι του Ιησού, οι Ταλιμπάν. Πάμε παρακάτω. Όπα, αυτό είναι λίγο μεγάλο πάλι. Συνεχίζει, έτσι, ο ίδιος είναι, να ξέρετε. Απλά αλλάζει παράγραφο. Όλα αυτά τα λόγια της ελληνικής μορίας είναι παραλυρήματα που προκαλούν το γέλιο εις των μακάριων Βαβίλαν και κατά Ελλήνων. Διότι όπως ακριβώς εάν κάποιος αποτολμά
να σημαδεύει τον ουρανό με το τόξο, προσπαθώντας να τον κάνει κομμάτια με τα βέλη ή να αποστερέψει τον ωκεανό με το να τον αδειάζει με τα χέρια του, δεν θα υπάρχει κανένας εύθυμος που δεν θα γελάσει μαζί του, αλλά οι σοβαρότεροι θα χύσουν πολλά δάκρυα για τα χάλια του. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, όταν οι Έλληνες μας αντιμιλούν, είναι καλό να γελάσεις βάρος τους και να κλαις για λογαριασμό τους. Κάνει σαφέστατο διαχωρισμό. Για εσάς όλους τους Έλληνο-χριστιανούς, τα ψευτρόνια, τα υποκριταριά, τους καμένους εγκεφάλους εκεί έξω, που έχετε υποστεί προπαγάνδα από μικρή ηλικία και ακόμα δεν ξυπνάτε και ακόμα δεν λέτε να καταλάβετε ποιος έχει δίκιο και ποιος έχει άδικο, δεν πειράζει, εμένα να, εγώ και ο μένας έχει 9. Λοιπόν, διαχωρίζει ξεκάθαρα μόνος του τον χριστιανισμό από τον ελληνισμό. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Το κάνουν συνέχεια. Πάμε. Διότι αυτοί επιχειρούν πολύ πιο καινόδοξα πράγματα από αυτόν που ελπίζει ότι μπορεί να τραυματίσει τον ουρανό ή να αδειάσει τη θάλασσα. Πώς σας φάνηκε? Πώς σας φάνηκε? Καλώς, καλώς. Δείχνει μεγάλη αγάπη στον ελληνισμό. Πάμε παρακάτω. Έχει κι άλλα. Ναι, λοιπόν, εδώ. Για να δούμε εδώ. Προς Εφέσιους επιστολήν. Ομιλία 21η νομίζω πρέπει να είναι, γιατί γράφει ΚΑ. Λογικά αυτό θα είναι το ΚΑ, 21η. Παράγραφος Α. Τα παιδιά να υπακούτε στους γονείς σας, διαβάζω το τελευταίο, σύμφωνα με το θέλημα του Κυρίου, εκτός κι αν ο γονέας είναι Έλληνας. Δηλαδή αν έχεις Έλληνα γονέα μην τον υπακούς. Πάμε πιο πάνω. Υπόμνημα εις τον Άγιον Ιωάννη των Απόστολων και Ευαγγελιστήν. Όσο πιο βάρβαρο ένα έθνος φαίνεται και της ελληνικής απέχει παιδείας, τόσο λαμπρότερα φαίνονται τα ημέτερα. Κι όμως τα είπαν όλα αυτά εις τον Άγιον Ιερομάρτυραν Βαβίλαν, όπου η μνήμη των μαρτύρων εκεί και η ντροπή των Ελλήνων. Ξέρετε γιατί, γιατί και καλά τους πρώτους χριστιανούς τους σκοτώνανε οι Ρωμαίοι, οι αυτοκράτορες που ήταν 12θεϊστές. Έτσι. Εν τω μεταξύ, όποιος έχει διαβάσει ιστορία και όχι θρησκευτικά, και εν τω μεταξύ είχα πάντα και στα 2 εικοσάρια, αν δεν είχα 20, είχα 19, εντάξει, Klein man on the line. Λοιπόν, όσοι όμως έχουν διαβάσει ιστορία, ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι οι πρώτοι χριστιανοί ήταν ζηλωτές Εβραίοι. Ναι. Οι πρώτοι χριστιανοί ήταν ζηλωτές Εβραίοι. Οι οποίοι πολεμούσαν τη Ρώμη. Γι' αυτό πολλοί Έλληνες τους υποστήριζαν. Αλλά δεν σας κόφτει, γιατί και οι Έλληνες ήταν υπόδουλοι. Αλλά αυτό για να το αντέξει η ψυχούλα σας θέλει να έχεις όπως έχω εγώ. Καταλάβατε τι έγινε? Οι Εβραίοι οι πρώτοι που πήγαν κόντρα στους Ρωμαίους μαζί με τους Έλληνες, πήγανε κόντρα στο κατεστημένο, στην αυτοκρατορική δύναμη. Και οι Έλληνες. Αυτοί όμως μετά είδαν οι αυτοκράτορες ότι έγιναν πολλοί και σου λέει αυτοί θα καταλύσουν την εξουσία μας. Πάρ' τους με το μέρος σου και όλα καλά. Και έτσι έγινε και όλοι ήταν ευχαριστημένοι. Ενώ λοιπόν στην αρχή οι Εβραίοι πολεμούσαν κόντρα στη Ρώμη, οι Έλληνες πολύ πιθανόν να πήραν και αυτοί το μέρος των Εβραίων κόντρα στη Ρώμη, μετά έγιναν τόσο ισχυροί σαν θρησκευτικό ρεύμα που είπε η Ρώμη εδώ δεν μας παίρνει άλλο, αυτή θα μας... Δεν έχει, τέλος, αυτή θα μας... Δεν έχει, πρέπει να πάμε με το μέρος τους. Χτίστε εκκλησίες, γκρεμίστε ναούς, σωθείτε. Τέλος.
δεν σε σώνει τίποτα. Δεν σε σώνει τίποτα. Αυτό ήτανε. Όσοι το καταλάβατε, το καταλάβατε. Τέλος. Όσοι το καταλάβατε, το καταλάβατε. Εντάξει. Το ποιος εγκαθίδρυσε το χριστιανισμό, το καταλάβατε. Αργότερα έγινε αυτό. Οι πρώτοι πολεμούσαν ενάντια στην κατοχή της Ρώμης. Δεν θέλει πολύ μυαλό. Αν έχεις διαβάσει ιστορία, είναι πανεύκολα όλα. Όλα γίνονται πολιτικά, εξουσιαστικά και οικονομικά. Όταν έχεις διαβάσει ιστορία. Όταν είσαι στουρνάρι όμως και έχεις διαβάσει θρησκευτικά και από μικρή ηλικία σε έχουν μάθει να τα πιστεύεις, τότε η πορεία σου σε αυτόν τον κόσμο δυστυχώς είναι προδιαγεγραμμένη. Θα είσαι ταλάμπα. Τέλος. Δεν έχει άλλο. Ταλάμπα, για όσους δεν ξέρετε, στη γλώσσα φαρσί και ουρντού είναι ο μαθητευόμενος. Έτσι. Η πρώτη ονομασία των Ταλιμπάν αυτή ήτανε. Ταλάμπα. Από τη λέξη ταλάμπα, που σημαίνει μαθητευόμενος, μαθητής του Λόγου του Θεού. Τώρα πώς κατήνησαν και αυτοί έτσι, ποιος φταίει? Οι Αμερικάνοι φταίνε και γι' αυτό. Οι χριστιανοί Αμερικάνοι και γι' αυτό. Το έγκλημα που έχει γίνει στο Αφγανιστάν. Συνεχίζουμε όμως. Έχουμε κι άλλα να πούμε. Έχουμε κι άλλα. Έχουμε. Πάμε θετικέ. Το θετικό πανεπιστήμιο να δώσει λίγο πόνο, γιατί σαν πολλά μας τα πάνε μερικοί. Μπαίνουν κάθε μέρα στο chat εκεί, με βρίζουν, με κάνουν. Εντάξει. Δεν πειράζει. Γέρι να είστε. Λόγοι κατά Ιουδαίων. Γιατί κατά Ιουδαίων? Τι όμως, Άγιος είναι ο ναός του Σεράπηδος δια τα βιβλία. Στο ναό του Σέραπη, εκτός από την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, είχαν δημιουργήσει και μια δεύτερη βιβλιοθήκη, την θυγατρική. Υπήρχε η λεγόμενη βασιλική, η μάνα βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, και υπήρχε και η βιβλιοθήκη του Σεράπηδος, η οποία και αυτή κατακάηκε από τους χριστιανούς. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γι' αυτό εγγραφή, καμπανάκι, ding dang dong, και το περιμένετε στο μέλλον. Μη γέννητο. Το προσπερνάω το βιβλίο για την Παλιά Θήκη. Μη γέννητο, αλλά εκείνα μεν, τα Ιουδαϊκά αυτά βιβλία, έχουν την δική τους αγιότητα. Στον τόπο όμως, στο Σεράπιο δηλαδή, όπου υπήρχε η βιβλιοθήκη, δεν την μεταδίδουν. Ακούστε τι λένε. Αλλά δαίμονες οικούσι των τόπων, μάλλον δε και αυτών των Ελλήνων όντων δαιμόνων. Και παρά αυτών των Ελλήνων στέκει εκεί βωμός απάτης αόρατος, εις τον οποίον ψυχάς ανθρώπων θυσιάζουσι. Κατάλαβε λοιπόν και φανέρωσε, διέδωσε ότι δαίμονες κατοικούν εκεί. Δείτε τι τρέλα κουβαλούσε ο κόσμος. Ο ναός του Σέραπη, υπήρχε δηλαδή το Σεραπείον, και μέσα, δίπλα, δεν ξέρουμε ακριβώς, μέσα μάλλον υπήρχε και βιβλιοθήκη, την οποία κατηγορούν οι χριστιανοί ότι κατοικούν δαίμονες εκεί μέσα. Δαίμονες. Και ότι ο λόγος των Ιουδαίων και των πατριαρχών του Ισραήλ δεν μπορεί να διαδοθεί ένεκα του γεγονότος ότι εκεί υπάρχει αυτός ο βωμός απάτης, ο οποίος είναι και αόρατος, έτσι, των Ελλήνων. Γιατί όταν λέει παρά αυτόν, ποιος εννοεί? Τους και καλά ειδωλολάτρες, πάλι τους Έλληνες. Ρε αυτοί οι Έλληνες. Εντάξει. Πάμε παρακάτω. Ναι, έχει κι άλλα. Βέβαια έχει κι άλλα. Τι, να βαρεθείτε έτσι εύκολα? Ακούστε αυτό. Απολαυστική σήμερα, βραδιά. Κανένας δεν πρέπει να δίνει στα παιδιά του ονόματα των Ελλήνων προγόνων του πατέρα του, της μητέρας του, του παππού του και του προπάπου, αλλά να δίνει τα ονόματα των δικαίων, των μαρτύρων, των επισκόπων και των αποστόλων. Περί καινοδοξίας και όπως δει τους γονέας ανατρέφειν τα τέκνα.
Και πάμε παρακάτω. Πού είναι τώρα τα έργα του Πλάτωνα, του Πυθαγόρα και των Αθηναίων φιλοσόφων? Οι ψαράδες, οι Απόστολοι και ο σκηνοποιός Παύλος διέδωσαν το έργο τους όχι μόνο στην Ιουδαία, αλλά και στη γλώσσα των βαρβάρων, κάτι που οι Έλληνες μόνο στον ύπνο τους θα φαντάζονταν. Ομιλία ήταν λεχθήσα εν τη εκκλησία επί Παύλου, γότ των αναγνώντων και προσβυτέρου γότ του, τι λέει, προομιλήσαντος. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Δεν το σχολιάζω. Τι να σχολιάσω, ρε? Πάτε καλά? Τι να σχολιάσω? Τι να σχολιάσω? Πω, φοβερό. Αφανίσαμε από προσώπου γης κάθε ίχνος παιδείας, τέχνης και φιλοσοφίας του αρχαίου κόσμου. Και ο ανθεληνισμός στα πατερικά και εκκλησιαστικά κείμενα είναι του Γιώργου Σχέτου, είναι βιβλίο. Και φυσικά υπάρχει από κάτω η σημείωση του αρθογράφου, αδιαμφισβήτητο επίτευγμα σε εισαγωγικά, με πολύ γνωστό παράδειγμα εφαρμογής στον φόνο της Ελληνίδας φιλοσόφου Ιπατίας. Έχω κάνει βίντεο και για την ζωή της Ιπατίας. Όχι το θάνατο, όχι τον θάνατο, την ζωή της Ιπατίας, την διδασκαλία. Υπάρχει στο κανάλι, στα ζωντανά βίντεο και μπορείτε να το βρείτε είτε πηγαίνοντας στην αρχική σελίδα ζωντανά, εκεί που γράφει ζωντανά, είτε πατώντας πάνω στα μπλε γράμματα, στο hashtag θετική ντοπαμίνη, με τα μπλε γράμματα δίπλα ή κάτω από τον τίτλο, το βίντεο για την Ιπατία, για τη ζωή της. Πολύ απολαυστικό βίντεο. Λοιπόν, αφανίσαμε από προσώπου γης. Με ποιον τρόπο έγινε αυτός ο αφανισμός, αγαπητοί μου φίλοι? Μέσω της παιδείας έγινε? Μέσω της... Ποια? Πώς έγινε αυτό? Με θαύματα? Με φωτιές, ρόπαλο, θάνατο, Σκυθόπολη και Έλληνες μάρτυρες. Να σας πω κάτι. Εσάς τους χριστιανούς τώρα, να βάλω μια έτσι άνω τελεία και να σας κάνω μια πάρα πολύ μεγάλη ερώτηση. Κουφάλες. Γιατί κουφάλες είστε? Κουφάλες είστε. Μεγάλες κουφάλες είστε. Κλάψω. Θα έλεγα τι είστε. Λοιπόν, δεν μπορώ λόγω αλγόριθμου. Λέτε για τους ζηλωτές που έγιναν Άγιοι τα πρώτα 100-200 χρόνια, που τους κυνηγούσαν οι Ρωμαίοι, που επαναλαμβάνω, έτσι, ήτανε ζηλωτές τότε. Εντάξει. Για τους Έλληνες που τους φάξατε εσείς, γιατί δεν τους κάματε Αγίους τους Έλληνες? Έχουμε Άγιους. Τι έχουμε? Αγία τη Θεοδόρα, Αγία Ευδοξία. Τι έχουμε? Έχουμε Κωνσταντίνο, Θεοδόσιο, Κωνστάντιο. Έχουμε ένα σωρό. Λοιπόν, Χρυσοστόμους, θεολόγους, Ναζιαντζινούς. Και τι δεν έχουμε από Αγίους? Επαναλαμβάνω, Μέγας Θεοδόσιος. Μέγας Θεοδόσιος. Λοιπόν, τους Έλληνες που κατασφάξατε και πνίξατε μέσα στο αίμα, γιατί δεν τους κάνατε και αυτούς Αγίους? Δεν σας αρέσει η ερώτηση, Το ξέρω. Το ξέρω ότι δεν σας αρέσει η ερώτηση, αλλά έτσι είναι. Πρέπει να ακούγονται αυτά. Όταν από το 300, να μην πω 13, 320, 325 μέχρι και το 1453 ακόμα, που πήρε την πόλη ο Μωάμεθ, ο Πορθητής, γιατί λέγατε ότι είναι ξεφτύλα να λέγεσαι Έλληνας? Και ξαφνικά έρχεστε και μας λέτε Ελληνοχριστιανισμός το 1821. Να! Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει Ελληνοχριστιανισμός. Επαναλαμβάνω. Από το 320 φεύγα. Τους βλέπετε. Τους βλέπετε τι λένε. Τους βλέπετε τι λένε. Μέχρι την άλωση της πόλης, όποιος δηλώνει Έλληνας, τον κρεμάτε.
Το πιάνετε από το λαρύγγι και το κόβετε. Έρχεστε λοιπόν μετά το 1821 ξαφνικά, που οι Έλληνες ξεσηκώνονται και τους διώχνουν όλους από τη χώρα τους. Όλους. Και είμαι σίγουρος ότι προσπάθησαν και την εκκλησία να την διώξουν, αλλά δεν τους αφήσατε. Γι' αυτό και φάγατε τον Καποδίστρια, κουφάλες. Γι' αυτό τον φάγατε τον Καποδίστρια. Γι' αυτό φάγατε και πολλούς άλλους. Και τι κάνατε? Το 1842 λέει, κάπου η σύγκλιτος του Πανεπιστημίου Αθηνών, φαντάζομαι μετά από πιέσεις προεστών και τι υπήρχε τότε της Ελλάδος, εξανάγκασε να υπάρξει ελληνοχριστιανισμός. Κουφάλες! 1000 χρόνια δεν υπήρχε ελληνισμός και μετά ξαναυπάρχει. Έτσι, επειδή απελευθερώθηκε μετά η Ελλάδα. Σωστά? 1000 χρόνια που μας είχαν οι Ρωμαίοι και μετά οι Οθωμανοί, το στόμα σας δεν είπε μία κουβέντα καλή για την Ελλάδα. Μία καλή κουβέντα δεν είπε. Και ξαφνικά τι έγινε? Το 1821 μέχρι και το 1842 θυμηθήκατε ότι υπάρχουν και Έλληνες. Να λοιπόν, υπάρχουν Έλληνες αλλά δεν είναι χριστιανοί. Έτσι. Γιατί αυτό θέλετε. Όταν λες αφανίσαμε από προσώπου γης κάθε ίχνος παιδείας, τέχνης και φιλοσοφίας του αρχαίου κόσμου. Μόνοι τους λοιπόν κοκορεύονται. Μόνοι τους κοκορεύονται ότι εξαφάνισαν. Τράβα ρε Γιωργάτσι. Τράβα ρε. Κουφάλες. Πίσω από ένα πληκτρολόγιο. Και δεν έχεις κάτι να πεις. Δεν έχεις κάτι να πεις. Μπαίνεις και λες τη μαλακία σου και φεύγεις. Δεν έχεις κάτι να πεις για αυτά που λέω. Γιατί σε έχω έτσι τώρα. Σε πάω τρένο τώρα. Έτσι. Και έτσι θα πηγαίνεις. Στα 4 θα πηγαίνεις. Έτσι. Γιατί αυτό θέλετε. Ναι. Ναζιαντζινός. 1000 χρόνια δεν ήξεραν που πάνε τα 4. Δεν υπήρχε η Ελλάδα 1400 χρόνια. Μετά έγινε ελληνοχριστιανισμός. Εντάξει. Λοιπόν, δείτε εδώ άλλο βλήμα. Η μητέρα μου πρόσεχε να μην φιλήσουν τα χείλη μου ελληνικά χείλη, να μην αγγίξουν τα χέρια μου ελληνικά χέρια και ούτε ελληνικά τραγούδια να μολύνουν τα αυτιά και την γλώσσα μου. Ελληνικά βιβλία όμως πήγες και διάβασες τσουτσού. Τσουτσού. Γρηγορούλα. Ελληνικά βιβλία όμως πήγες και διάβασες για να γίνεις πονηρούλα. Οι αμόρφωτοι Έλληνες φιλόσοφοι, ενώ μυθολογούσαν για τα άστρα, όταν αγόρι μου οι Έλληνες είχαν από αυτά, εσύ δεν υπήρχε στο χάρτη. Άστο, μην το ψάχνεις. Άστο. Και δημιούργησαν την αστρολογία, δεν κατάφεραν να εξηγήσουν πώς μας διοικεί ο Θεός. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Εσύ τι εξήγησες μωρέ Αρλούμπα? Αρλούμπα, φύγε να μην σε βλέπω ρε. Συχαμένε, φύγε να μην σε βλέπω. Λοιπόν, τσάκι σου. Λοιπόν, εσύ τι δημιούργησες? Εσύ τι έδωσες στον κόσμο? Τι έδωσες στον κόσμο? Ναζιαντζινή, τι έδωσες? Γρηγορούλα, τι έδωσες στον κόσμο εσύ? Πάμε παρακάτω. Όχι ρε φίλε, εντάξει, με ξεπερνάει. Η βάπτιση του Ιησού δεν είναι μυστήριο απατηλό. Γιατί το λέει αυτό? Λέει, ξεκινάει με άρνηση.
Εν τω μεταξύ μπορεί να νευριάζω, μπορεί να κάνω, αλλά τα έχω 400. Με βλέπετε έτσι. Παίρνω φωτιά, αλλά τα έχω 400. Δεν με ξέρετε καλά. Λοιπόν, η βάπτιση του Ιησού δεν είναι μυστήριο απατηλό. Προσέξτε, ξεκινάει με άρνηση. Δεν είναι μυστήριο απατηλό. Σαν να σου λέει είναι. Είναι. Ούτε ελληνική απάτη και μέθη. Είναι μυστήριο θείο και λαμπρό. Εντάξει. Η σοφία των Ελλήνων είναι τύφος. Οι Έλληνες είναι αλαζόνες δυσιδαίμονες αφθάδης. Εις ήρωνα των φιλόσοφων. Φεύγει και αυτό το σκουπιδάκι. Τελευταίο. Γιατί σκουπίδια μιλάει, έτσι δεν μιλάει τώρα. Δεν λέει κάτι το σπουδαίο. Σαν να ακούς έναν κάδο να μιλάει. Λοιπόν, ναι. Λόγος θεολογικός β περί θεολογίας. Ποιος Ευκλήδης εμιμίσα το ταύτα, γραμμές εμφιλοσοφών τες ουκ ούσες και κάμνων εν τες αποδείξεσι. Τίνος Παλαμίδους τακτικά κινήματα τε και σχήματα γεράνων ως φάση και ταύτα παιδεύματα κινουμένων εντάξει. Εν τω μεταξύ, ξέρετε καθόλου τι λέει? Εγώ καταλαβαίνω πολύ καλά τι λέει. Εσείς ξέρετε καθόλου τι λέει? Και μεταπικίλης της πτήσεως ποιοι φιδίε και ζεύξιδες και πολύγνωτοι παράσιοι τετινές και αγλαοφόντες κάλλοι μεθ' υπερβολής γράφειν και πλάτην ειδότες. Ποιον άφησε? Για τον Ευκλήδη είπε, για τον Παλαμίδη είπε, εντάξει, για τον Φιδία είπε, για τον Αγλαόφοντα είπε, για τον Πολύγνωτο είπε, για τον Παράσιο είπε, για τον Ζεύξη είπε. Δηλαδή δεν άφησε καν όρθιο. Και αυτά εδώ πέρα τώρα είναι λίγα. Όπως βλέπετε, αν τους παρατηρήσετε καλά, πουθενά σχεδόν δεν γράφουν κουβέντα για τον Αριστοτέλη. Το έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό? Το γιατί δεν γράφουν ποτέ τίποτα για τον Αριστοτέλη? Και μετά φύγε από εδώ βρε κάδε. Ο κάδος σήμερα εσένα που λες, πώς το λέει αυτόν, Βλάντιμιρ Πούτιν, flat earther είσαι και Βλάντιμιρ Πούτιν και πιστεύεις στην επίπεδη γη και Πούτιν. Εγώ είμαι και αντιπουτινικός και αντι-flat earther και εσένα σε πήγα έτσι σήμερα. Εσένα σε πήγα έτσι σήμερα. Εσένα, προσωπικά εσένα που έγραψες τη μαλακία στο σχόλιο τώρα. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, κάδο σκουπιδιών είναι αυτά που διάβαζα εγώ μόλις τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, γράφει ένας φίλος ότι η ηρωνία είναι ότι γράφουν και μιλάνε ελληνικά. Μα ναι, έπρεπε να γράφουν και να μιλάνε ελληνικά, Απολώνιε, γιατί ήταν η γλώσσα που κατανοούσε ο κόσμος τότε. Και όπως βλέπετε, το ποσοστό των ατόμων που ψήφισε στην αρχή ότι οι τρεις ιεράρχες ήταν ανθέλληνες ήταν 90%. Τώρα πήγε στο 79%. Και ξέρετε για ποιο λόγο πήγε στο 79%? Επειδή τώρα μπήκανε οι μαθητές του Γιαχβέ μέσα. Είδαν την εκπομπή και σου λέει, αχ, κάτσε να μπω λίγο να πατήσω και εγώ να πω την μου. Εντάξει. Λοιπόν, οι σπουδαστές του Γιαχβέ μπήκανε μέσα. Όπως καταλάβατε, αγαπητοί μου φίλοι, δεν υπάρχει ελληνοχριστιανισμός. Και αν πιστεύετε ότι εγώ είμαι όπως τα υπόλοιπα τα κανάλια του YouTube που θα πω, σας παρακαλώ κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, θα ανεβάζω κάθε μέρα και μία εικόνα από έναν Άγιο για να βγάζω και λεφτά. Όχι. Να. Θες, για σένα το λέω, θες, κάνε. Δεν θες, 1000 χρόνια μπούλο, δρόμο. Και κοίτα, μη δεις όμως κάνα μου βίντεο. Μη δεις ούτε για αρχαία Ελλάδα, ούτε για διατροφή, ούτε για επικαιρότητα, ούτε για εμβόλια, ούτε για κορονοϊούς, ούτε για τίποτα. Μπούλο! Μη δεις τίποτα. Εγώ δεν είμαι τσουτσέκι, είμαι γουστάρης όπως είμαι και όσα λέω τα αποδέχεσαι, όχι ως δόγμα. Στάδειξα, στα πέταξα μέσα στη μάπα έτσι. Είμαι γουστάρης λοιπόν όπως είμαι και με αποδέχεσαι ολόκληρο ή δεν βλέπεις τίποτα.
Όχι, του ύψους και του βάθους. Δεν υπάρχει σε μένα. Να, τον πάω λίγο τον Γιάννη, αλλά όχι φίλε, μπούλο, μπούλο. Δεν υπάρχει. Δεν με ξέρεις καλά. Δεν ξέρεις ποιος είμαι και δεν χρειάζεται καν να μάθεις ποιος είμαι. Εντάξει, ή του ύψους ή του βάθους. Δεν υπάρχει μέση οδός στη θετική ντόπα. Υπάρχει σε γουστάρω για αυτό που είσαι, σε πάω για αυτό που κάνεις και κάνω εγγραφή επειδή γουστάρω αυτά που λες και όπως τα λες. Όλα τα υπόλοιπα τα ακούω βερεσέ, κανονικότατα. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα όσοι δεν ευχαριστηθήκατε σήμερα πόνο, να πάτε να δείτε και άλλα βίντεο για το χριστιανισμό. Να πάτε να τα δείτε όλα για να καταλάβετε τι είναι και τι κάνουν και πώς κινούνται οι πουλά και πώς παραφράζουν και πώς μεταλλάσσουν την ιστορία και την φέρνουν στα μέτρα τους. Αυτό κάνουν. Δεν θα πω τίποτα παραπάνω. Πάνω στο μπλε hashtag θετική ντοπαμίνη, κλικ για να δείτε όλα μου τα βίντεο. Like, παύλα μου αρέσει αν το βίντεο σας άρεσε. Στην περιγραφή θα βρείτε όλα μου τα βίντεο που έχουν κάνει τις πιο πολλές προβολές. Πατήστε εκεί που γράφει εμφάνιση περισσότερων και θα σας ανοίξει όλα μου τα βίντεο που έχουν κάνει τις πιο πολλές προβολές. Ιδάλλως όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης στο τρίτο πράσινο κουτάκι στην περιγραφή. Αυτά από μένα. Ελπίζω να καταλάβατε ποιοι ήταν οι τρεις ιεράρχες και εσείς οι μαθητές του Γιαχβέ. Το 22%, αυτό το ελεεινό και σιχαμερό 22% που απάντησε ότι οι τρεις ιεράρχες ήταν φιλέλληνες, γράψτε μου μετά στα σχόλια γιατί ήταν φιλέλληνες. Και πριν κλείσω θα σας πω το εξής. Δεν ήταν φιλέλληνες, δεν ήταν Έλληνες, ήταν άντε γεια. Άντε γεια.